Γεια σας αγαπητοί φίλοι. Είμαι Ναταλία, γνωριζόμαστε και συνεχίζουμε τα μαθήματα της ρωσικής γλώσσας. Στον πρώτο μάθημα γνωρίσαμε το αλφάβητο και διαβάσαμε μερικές λέξεις κιόλας στον πρώτο μάθημα. Στο δεύτερο μάθημα μάθαμε κάποιους κανόνες προφοράς και μας βοηθήσανε στην πιο σωστή ανάγνωση. Σήμερα θα δούμε άλλους κανόνες προφοράς, δεν είναι πολλοί και θα ολοκληρώσουμε για να μπορέσουμε να διαβάσουμε άνετα πλέον κανονικά στη ρωσική γλώσσα. Είδαμε ότι το άτονο «ο» γίνεται «α», το θυμόσαστε αυτό. Υπάρχει ένα άλλο φωνήεν που παθαίνει κάποια αλλαγή όταν είναι άτονο. Αυτό είναι το «γε». Το γράμμα «γε» και ένα άλλο γράμμα «για», όταν είναι μέσα στη λέξη και δεν πέφτει ο τόνος πάνω σε αυτά, προφέρονται κοντά στο «ι». Κοντά στο «ι», άτονα μόνο, όπως είναι και το «ο» που γίνεται «α». Παραδείγματα. Κάποιες απλές λέξεις γνωστές που μπορείτε να τις αναγνωρίσετε άνετα. Σημειώνω το τόνο με μία τελεία. Υπενθυμίζω ότι στη ρωσική γραφή δεν χρησιμοποιούμε τόνο, μόνο στα μαθήματα για εκπαιδευτικούς λόγους. Λοιπόν, όπερα. Βλέπουμε το «ο» τονίζεται και ακούγεται σαν «ο». Το «γε» όμως ακούγεται σαν «ι». Όπερα. Όπερα. Η όπερα. Η λέξη εστιατόριο έχει την ίδια κατάσταση. Ρισταράν. Ρισταράν. «Γε» ακούγεται ως «ι», «ο» ακούγεται ως «α». Το γνωρίζουμε αυτό. Ρισταράν. Με τη λέξη, με το γράμμα «για» τώρα. Γιζίκ. Το «για» δεν ακούγεται ως «για» στην αρχή της λέξης εδώ. Ακούγεται «γη», «γιζίκ», η γλώσσα. Η λέξη σημαίνει η γλώσσα. Γιζίκ. Άλλο ένα παράδειγμα με το γράμμα «για». Η λέξη σημαίνει λεκές. Πιτνό. Πιτνό. «Για» ακούγεται ως «η», άτονο «για». Επαναλαμβάνω και εσείς επαναλαμβάνετε μετά από μένα. Όπερα. Ρισταράν. Γιζίκ. Πιτνό. Όπως βλέπετε, ο τονισμός εξακολουθεί και επηρεάζει την προφορά σε κάποια φωνήεντα. Θα δούμε τώρα μερικά παραδείγματα από λέξεις που έχουν το άτονο «γε». Λοιπόν, η πρώτη λέξη σημαίνει άνοιξη, βεσνά. Βεσνά. Το «γε» ακούγεται ως «η». Βεσνά. Η δεύτερη λέξη σημαίνει ποτάμι, ρικά. Ρικά. Δεν ακούμε ρε, ακούμε ρί. Ρικά. Ο τείχος εδώ. Στενά. Στενά. Η αδελφή. Σестра. Σестра.
Επαναλαμβάνουμε άλλη μία φορά αυτές τις λέξεις μαζί. Διαβάζω εγώ και επαναλαμβάνετε εσείς. Весна. Река. Стена. Сестра. Άλλες λίγες λέξεις. Το θέατρο. Στα ρώσικα ακούγεται ως театр. Театр. Η επόμενη λέξη σημαίνει σεμινάριο. Σεμινάρ. Σεμινάρ. Βλέπετε ότι στη δεύτερη συλλαβή έχουμε καθαρά και γραμματικά. Έχουμε «η», γράφουμε «η». Αλλά και η πρώτη συλλαβή πάλι σαν να περιέχει φωνητικό «η». Σεμινάρ. Σεμινάρ. Η επόμενη λέξη σημαίνει εμένα, μινιά, εμένα. Η τελευταία λέξη σημαίνει εσένα, тебя. Тебя. Ακούγεται να πάει προς το «η», να πηγαίνει προς το «η». Επαναλαμβάνουμε άλλη μία φορά μαζί. Театр, семинар, меня, тебя. Οι λέξεις που είδαμε, είχαμε εκεί το γράμμα «γε» πριν από το τόνο. Τώρα θα δούμε το γράμμα «γε» μετά τη συλλαβή που έχει τόνο. Οι λέξεις αυτές είναι οι εξής. Η πρώτη λέξη σημαίνει φθινόπωρο. Осень. Осень. Ένας αριθμός, η δεύτερη λέξη. Номер. Номер. Ο αριθμός 8 είναι η τελευταία λέξη. Восемь. Восемь. Επαναλαμβάνουμε μαζί. Осень. Номер. Восемь. Βλέπετε το «ο» και στις τρεις λέξεις τονίζεται. Κάνουμε μία μικρή επανάληψη. Το «ο» τονίζεται και προφέρεται ως «ο», ενώ οι άλλες συλλαβές που δεν έχουν τόνο και περιέχουν το «γε», σαν να έχουν το «η» όταν λέμε τις λέξεις. Осень, номер, восемь. Άλλες λέξεις. Μάστερ, ένας μάστορας. Μάστερ. Ο άνεμος, ветер, ветер. Και ο βορράς, север. Και επαναλαμβάνουμε μαζί, μάστερ, ветер, север. Οι δύο λέξεις ветер, север έχουν «γε» και με τόνο και χωρίς τόνο, για να δείτε τη διαφορά. Και τελευταίες τρεις λέξεις. Το 10 σημαίνει η πρώτη λέξη. Десять. Το «γε» τονίζεται και το ακούμε «де», ακούμε. Десять. Ενώ το «για» είναι χωρίς τόνο και ακούγεται σαν «η». Десять. Η επόμενη λέξη σημαίνει 9 και έχει ακριβώς η ίδια διάταξη συλλαβών. Девять.
Γε με τόνο, ντε, ακούγεται. Για χωρίς τόνο γίνεται η. Девять. Και η τελευταία λέξη σημαίνει η μνήμη. Πάμιτ. Πάμιτ. Άλλη μία φορά. Десять. Девять. Πάμιτ. Πολύ ωραία. Αυτός ο κανόνας τελευταίος έχει να κάνει με τα φωνήεντα. Σαν γενικό συμπέρασμα μπορούμε να βγάλουμε ότι οι λέξεις με τόνο προφέρονται καθαρά, οι λέξεις χωρίς τόνο παθαίνουν κάποια πτώση και γενικώς η αδύναμη προφορά σε φωνήεντα είναι το χαρακτηριστικό, θα μπορούσα να πω, της ρωσικής προφοράς. Αυτά είναι τα φωνήεντα και θα δούμε τώρα τι κάνουν τα σύμφωνα, γιατί και αυτά έχουν κάποια διαφορά. Τα σύμφωνα στη ρωσική γλώσσα, ορισμένα από αυτά, όχι όλα, θα τα δούμε αναλυτικά, όταν βρίσκονται στο τέλος μιας λέξης, προφέρονται πιο αδύναμα επίσης, πιο πνιγμένα. Παράδειγμα, το γράμμα «δ» όταν βρίσκεται σαν τελευταίο γράμμα μέσα σε μία λέξη, προφέρεται ως «τ». «Δ» γίνεται «τ». Παράδειγμα, η λέξη σημαίνει πόλη, γκόρατ. Εδώ ακούμε, αντί για «δ», προφέρουμε καθαρά το «τ». Ακούγεται γκόρατ. Πάλι επενθυμίζω το άτονο «ο» που γίνεται «α». Γκόρατ. Άλλη μία λέξη που σημαίνει ο κήπος, σατ. Πάλι ακούμε εδώ στο τέλος ένα «τ». Όχι «δ», ακούμε «τ». Σατ. Αυτή η λέξη σημαίνει μεσημεριανό γεύμα. Αμπέτ. Αμπέτ. Επίσης, ακούμε εδώ ένα «τ». Και πάλι έχουμε άτονο «ο». Αμπέτ. Το μεσημεριανό γεύμα. Ο γείτονας. Σασέτ. Σασέτ. Πάλι με άτονο «ο». Σασέτ. Η λέξη σημαίνει δύση, ζάπατ. Ακούμε ένα «τ» στο τέλος. Ζάπατ. Το ποδήλατο στα ρώσικα το λέμε велосипед. Велосипед. Τ στο τέλος, επενθυμίζω τα άτονα «ο» και άτονο «γε», ναι, γίνεται «η», «α», велосипед, велосипед. Και μια τελευταία λέξη, σταφύλι. Βιναγκράτ. Βιναγκράτ. Άτονο «ο» και «τ» στο τέλος. Βιναγκράτ.
Επαναλαμβάνουμε μαζί. Γκόρατ, η πόλη. Σατ, ο κήπος. Αμπέτ, μεσημεριανό γεύμα. Σασέτ, ο γείτονας. Ζάπατ, η δύση. Βιλασιπέτ, το ποδήλατο. Βιναγκράτ, το σταφύλι. Όταν βλέπουμε στο τέλος μιας λέξης το γράμμα γ, σαν τελευταίο, φωνητικά μετατρέπεται σε κ. Ακούγεται σαν κ. Παραδείγματα. Λέξη ο φίλος, ντρουκ. Στο τέλος αυτής της λέξης προφέρουμε και ακούμε κ, ντρουκ. Ακριβώς έτσι. Αυτή η λέξη σημαίνει πέμπτη, μία μέρα της εβδομάδας, η πέμπτη. Τσιτβέρκ. Στο τέλος ακούμε κ και επενθυμίζω γε άτονο ή. Τσιτβέρκ. Σνιεκ σημαίνει το χιόνι και ακούμε στο τέλος ένα κ. Σνιεκ, το χιόνι. Αυτή η λέξη σημαίνει ο νότος, γιουκ. Πολύ σύντομη λέξη, γιουκ, ο νότος. Η παραλία, μπέρεκ. Μπέρεκ. Πολύ καλά. Και η τελευταία λέξη, πολύ γνωστή, ο διάλογος. Διαλόγ. Και στα ρώσικα στο τέλος θα πούμε κ. Διαλόγ. Λοιπόν, όταν ένα γ που είναι πιο σκληρό βρίσκεται σαν τελευταίο γράμμα σε μία λέξη, το προφέρουμε ως πιο αδύνατο κ. Γ γίνεται κ. Επαναλαμβάνουμε μαζί τα παραδείγματα. Ντρουκ, τσιτβέρκ, снег, юг, берег, диалог. Και τώρα θα δούμε για τα υπόλοιπα σύμφωνα τι γίνεται. Όταν ένα γράμμα β βρίσκεται στο τέλος μιας λέξης, το ακούμε ως φ. Β σαν τελευταίο γίνεται φ. Αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλά ρώσικα επώνυμα αντρικά. Ορισμένα από αυτά γνωρίζετε. Να τα θυμηθούμε. Ραμάναφ. Έχετε ξαναακούσει νομίζω αυτό το επώνυμο. Ραμάναφ. Τονίζεται στο μα και στο τέλος ακούμε ένα φ. Ραμάναφ.
άτονο ο μία φορά, άτονο ο άλλη φορά. Δηλαδή όλες οι συλλαβές έχουν α, φωνητικό α. Ραμάναφ. Ένα άλλο επώνυμο. Σμυρνόφ. Ένα πολύ διαδεδομένο ρώσικο επώνυμο. Σμυρνόφ. Στο τέλος, επίσης, ακούμε ένα φ. Σμυρνόφ. Εδώ το ο τονίζεται και το ακούμε καθαρά ως ο. Σμυρνόφ. Και σε όποιο άλλο επώνυμο έχετε ακούσει αυτό το οφ στο τέλος, και ίσως και μερικές φορές λατινικά το βλέπετε πώς γράφεται, Σμυρνόφ, Ραμάναφ, να ξέρετε ότι στα ρώσικα έχει οβ, γράφεται, αλλά προφέρεται φ. Γι' αυτό άλλωστε έχει περάσει σε άλλες γλώσσες ως φ, η κατάληξη στα επώνυμα στα ρώσικα, στα αντρικά. Ραμάναφ, Σμυρνόφ. Όχι μόνο στα επώνυμα, έχουμε και σε άλλες λέξεις β στο τέλος. Παράδειγμα, κάποιες πόλεις. Κίεβ, το Κίεβο. Κίεβ. Στο τέλος ακούμε ένα φ. Κίεβ. Άλλη μία πόλη. Ραστόφ. Φ στο τέλος, άτονο ο. Ραστόφ. Βρίσκεται στο νότο της Ρωσίας. Ραστόφ. Κίεβ, Ραστόφ. Άλλο ένα παράδειγμα, κάτι που έχει πολύ η Ελλάδα, τα νησιά. Ένα νησί είναι Όστραφ. Άτονο ο, στο τέλος φ. Όστραφ. Η λέξη αυτή σημαίνει ένα διάλειμμα που κάνουμε. Ένα διάλειμμα. Πυρερίφ. Πυρερίφ. Φ στο τέλος, δύο άτονα γε που ακούγονται προς το ι. Πυρερίφ. Να επαναλάβουμε όλα μαζί. Ραμάναφ, Σμυρνόφ, Κίεβ, Ραστόφ, Όστραφ, Πυρερίφ. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ελπίζω να σας άρεσε το μάθημα και θα σας περιμένω την επόμενη φορά. До свидания.